Ένα μεγάλο ξεχασμένο πρόβλημα στην καρδιά της Αθήνας. Τυχαίνει να μένω εγώ εκεί. Άρα λοιπόν προσφυγικά Παναθηναϊκός Κουντουριώτικα είναι ένα ενιαίο αστικό πρόβλημα το οποίο θα έπρεπε να το αντιμετωπίσει ενιαίο και αμεσοδημοκρατικά. Ο Καμίνης ανταυτού έχει εγκρίνει καταρχήν 92 εκατομμύρια ευρώ για την πεζοδρόμηση Πανεπιστημίου, μετά έγινε 72 στην ανακοίνωση του προϋπολογισμού του και τελικά κατέληξαν με υπογραφή Μανιάτη στα 78 εκατομμύρια, μία τοπική επέμβαση στην Πανεπιστημίου, ξεχνώντας όλη την υπόλοιπη Αθήνα. Για 1 χιλιόμετρο δρόμο, σε ερώτηση μιας ημερίδας μου απάντησε ο κύριος Πολύζος, ο οποίος είναι ένθερμος υποστηρικτής της πεζοδρόμησης, ότι τα 55 εκατομμύρια θα πάνε για τροχαίο υλικό και πόσα μένουν μετά, άλλα 23, θα πάνε για διαμορφώσεις μάρμαρα και οτιδήποτε τέτοιο. Είναι υδραυλικό αυτό. Έλα. Ένα υδραυλικό στο φτιάχνουμε με τα νεράκια. Ναι, είναι Rethink Dubai. Είναι έργα Rethink Dubai, όχι Rethink. Έτσι, είναι παραγωγικά έργα. Και τα οποία βέβαια θεωρούμε ότι θα διατεθούν τα λεφτά από το ΕΣΠΑ, άρα πιάνουν πάλι κορόιδα τους κουντόφρακους και δεν είναι λεφτά ελληνικά. Άρα αυτά είναι τα μεγάλα θέματα που εμείς σαν παράταξη διεκδικούμε και είναι η διαφορετική τοποθέτηση στην πολιτική του Καμίνου. Πήρατε μια γερή δόση, νομίζω. Πήραμε γερή δόση, απλώς τώρα για μένα πολύ συζήτηση. Να πω ένα τελευταίο πράγμα. Θέλω να κάνω ένα βιβλιασμένο συμπέρασμα, αλλά επειδή στην ερώτηση αυτή γιατί κάποιος να επιλέξει εσάς ή τους άλλους κτλ. Υποκρίνεται το γιατί δεν συνεργάζεστε, συνασπίζεστε ή αν είστε υπέρ εναντίον συμμαχιών με άλλες παρατάξεις. Τώρα το σκέφτηκα εκ των υστέρων. Μήπως η τραυματική εμπειρία που έχετε με τον Καμίνη σας έκανε να μην επιδιώξετε ξανά μια συμμαχία με άλλες παρατάξεις. Καταρχήν μιλάμε για άλλη παράταξη. Για άλλη παράταξη. Μας μπλέκεται και με στενοχωρεί. Λοιπόν, είμαστε μια άλλη παράταξη. Η δουλειά μας είναι στενοχωρή. Ναι. Εν πάση περιπτώσει, θα το συζητήσουμε. Καταλαβαίνω το ότι επειδή με έχει ταυτίσει ο κόσμος απόλυτα με τον χώρο των οικολόγων πράσινων και είναι ο πολυκολικός, δεν λέω όχι. Δύσκολα καταλαβαίνω ότι αυτό εδώ πέρα το εγχείρημα δεν είναι, στηρίζεται από τους οικολόγους πράσινους, στηρίχθηκε από τους οικολόγους πράσινους στην πορεία, αλλά δεν είναι αυτό. Είναι κάτι ευρύτερο. Επιλέγουμε λοιπόν σε πρώτη φάση να κάνουμε συμμαχίες με τις συλλογικότητες που δρούν ζωντανά και είναι κύτταρα μέσα στην πόλη αυτή. Αυτή τη συμμαχία τη θεωρούμε τη σημαντικότερη. Γιατί θεωρώ ότι τουλάχιστον όλοι όσοι βρισκόμαστε μέσα σε αυτό το εγχείρημα, γινόμαστε, και μην το θεωρήσετε υπερβολή, σοφότεροι και καλύτεροι. Μαθαίνουμε να συζητάμε, ακούμε τις εμπειρίες των άλλων, ακούμε τις προτάσεις, συνδιαμορφώνουμε. Δεν υπάρχει για μας άλλος δρόμος. Προφανώς, να σας πω κιόλας και την αλήθεια. Έτσι όπως είναι διαμορφωμένος ο Καλλικράτης, ό,τι πιο αντιπροσωπευτικό, αν θέλετε, για να μπορέσεις να έχεις μία συμπαθητική αποτύπωση, τέλος πάντων, στο Δημοτικό Συμβούλιο, είναι ο πρώτος γύρος. Μοιράζουν περίπου τις μισές έδρες αναλογικά και μετά σου έρχεται στο κεφάλι, ο πρώτος θα πάρει τα υπόλοιπα όλα που θέλει. Εάν κάποιος λοιπόν δεν μιλήσει στον πρώτο γύρο, κατά την άποψή μου, δεν δίνει τη μάχη στοιχειοδός να εκπροσωπήσει τους ανθρώπους τους οποίους θεωρεί ότι πρέπει να εκπροσωπηθούν επιτέλους. Θέλω να πω ότι όποια αναλογικότητα δίνεται στις μισές έδρες του Δήμου. Μετά τελείωσε ο δεύτερος γύρος. Άρα, οι όποιες συμμαχίες θεωρώ ότι πρέπει να είναι αντικείμενο
του δεύτερου γύρου. Κύριε Πρόεδρε, δύο ερωτήσεις θέλω να σας κάνω, σας παρακαλώ, αν δεν έρθω να είσαστε Θα το προσπαθήσω. όσο μπορείτε. Αναφερθήκατε και εσείς και οι συνεργάτες σας στην παραγωγικότητα των πολιτών. Θέλω με σαφήνεια να μου πείτε για την παραγωγικότητα του κράτους, όταν υπάρχουν σπίτια που πληρώνουν ΔΕΗ, δηλαδή και δημοτικά τέλη, και υπάρχουν άνθρωποι που πληρώνουν δημοτικά τέλη, αλλά δεν έχουν δικαίωμα να πούν τι θα γίνουν τα χρήματα αυτά. Αναφέρομαι στους ξένους που ζουν στην Αθήνα. Την άλλη θα εξαρτηθεί από την απάντησή σας. Η αλήθεια είναι ότι η παραβατικότητα, αυτό που λέμε παραβατικότητα των Δηλαδή, πολιτών, δεν θέλω να ναι, η παραβατικότητα των πολιτών είναι στην ουσία η αντανάκλαση, δηλαδή το αποτέλεσμα της παραβατικότητας του κράτους. Έτσι. Δηλαδή, ένα αυτό. Δεύτερον, προφανώς, και είναι μέγα θέμα το που πάνε τα δημοτικά τέλη. Και πώς διαχειρίζεται κάποιος τα δημοτικά τέλη και αν είναι ανταποδοτικά τα δημοτικά τέλη. Γιατί, εντάξει, τα είδαμε και αυτά. Είδαμε και τα χαράτσια τα οποία περάσαν μέσα από τη ΔΕΗ και πάει λέγοντας. Υπάρχει μια διαδικασία απομίζησης της τσέπης των ανθρώπων, όπου τα χρήματα αυτά μπαίνουν σε ένα σουρωτήρι και χάνονται. Ποτέ δεν γυρνάνε πίσω στο δημότιο. Αυτό είναι γεγονός. Αν δηλαδή συζητάμε αυτό. Η θέση για την δικαίωμα ψήφου των ξένων στις δημοτικές. Προφανώς πρέπει να ψηφίζουν οι ξένοι στις δημοτικές εκλογές. Πληρώνουν τα δημοτικά στέλη. Ζουν εδώ. Προφανώς θα έπρεπε να έχουν δικαίωμα να ψηφίζουν. Τι συζητάμε τώρα. Μπορώ να περάσω δεύτερο. Μιλήσατε για συμμαχίες. Αν δούμε το πολιτικό χάρτη πέρα των συμμαχιών, ποιος είναι ο μεγαλύτερος σας, ο κύριος αντίπαλος σας, ποιος υποψήφιος. Ποιος υποψήφιος. Ναι, υποψήφιος. Είναι ο κύριος αντίπαλος σας. Εμείς δεν ετεροπροσδιοριζόμαστε, αυτοπροσδιοριζόμαστε. Και το ποιοι είναι οι αντίπαλοι μας, νομίζω θα αφήσω εκείνους να διαλέξουν, όχι εγώ. Ούτε η παράταξη. Η παράταξη έχει τις απόψεις της και νομίζω ότι όσοι μπορούν να ενστερνιστούν και να κατανοήσουν κομμάτια, μέρη κλπ. Είναι στην πορεία στρατηγική σύμμαχοι. Όσοι πρακτικοί τους, και νομίζω ότι όλοι τους γνωρίζουμε, είναι στον αντίποδα, εξ αντικειμένου τίθενται απέναντι. Και είναι αντίπαλοι μας. Εγώ αυτό πιστεύω και νομίζω ότι κανείς μας δεν μετέχει αυτού του εγχειρήματος για να βρει τον αντίπαλο. Είμαστε με τη θετική πρόταση. Έχουμε την άποψή μας και δεν θα ετεροκαθοριστούμε. Ξέρουμε όμως, αυτό το ξέρω, ότι ο τρόπος που το γυρνάμε το πάνω κάτω είναι η συνταγή για να ανακόψουμε τι να πω, αυτό που υφέρπει ως απειλή υποδίκων υποψήφιων δημαρχαίων. Έτσι. Γιατί όταν κάνεις εκχώρηση να σου λύσει κάποιος άλλος το πρόβλημα, μπορεί να καταλήξεις να σου λύσει το πρόβλημα αφού κάποιος άλλος θα το λύσει, κάποιος ο οποίος μπορεί να έχει μπράτσα. Με μια φράση, ας πούμε, θα μπορούσαμε να πούμε ότι ο αντίπαλός μας είναι η λογική της ανάθεσης. Έτσι. Αυτό που είπατε πριν για τα δημοτικά. Και η λογική του μικρότερου κακού. Και η λογική του μικρότερου κακού, όπως συμπληρώνει ο Γιάννης. Μια χαρά. Δηλαδή, στο δεύτερο γύρο, ας πούμε, θα βγείτε, δεν θέλω να μου πείτε ποιο, θα βγείτε με δήλωση να πείτε, λέω στους αυτούς που μας ψήφισαν στον πρώτο, στο δεύτερο να ψηφίσουν μεταξύ των δύο αυτών. Και αν είμαστε στο δεύτερο, Εάν δεν είστε. αν δεν είμαστε, γιατί δεν μπορεί και να είμαστε. Λοιπόν, νομίζω ότι η παράταξη θα το συζητήσει και πιστεύω ότι κρίνοντας τα αποτελέσματα θα αποφασίσει. Δεν είναι... Ναι, ξέρετε τι ήθελα να πω. Ότι τα δημοτικά τέλη αποτελούνται από 65% για τη διαχείριση των απορριμμάτων και 35% για το δημοτικό φορτισμό. Άρα λοιπόν θίγεται τώρα το μεγάλο θέμα των απορριμμάτων. Πώς διαχειρίζονται. Όχι. Όχι, η πρώτη ερώτηση ήταν τα δημοτικά τέλη και πώς διαχειρίζονται.
έχει να κάνει άμεσα με ένα μεγάλο θέμα που δεν θύχτηκε, που είναι τα απορρίμματα του Δήμου της Αθήνας, τα οποία πηγαίνουν εφηλή μέχρι στιγμής. Ο Δήμος της Αθήνας τα έχει διαχειριστεί σαν σύμμικτα, δεν έχει κάνει παρά μόνο ελάχιστα βήματα στη διαλογή στην πηγή και στην πραγματική ανακύκλωση και αβαντάρει γενικά τον περιφερειακό σχεδιασμό, ο οποίος θέλει την διαχείριση των απορριμμάτων στη φυλή και στα μεγάλα σημεία συγκέντρωσης με ενδεχόμενη καύση και οτιδήποτε άλλο. Οι ενέργειες που γίνονται από διάφορα κινήματα πολιτών εκτός Αθηνών, εφόσον φτάσουν στο επίπεδο διαχείρισης των απορριμμάτων τους, θα διεκδικήσουν μετά τα δημοτικά τέλη σαν κακώς κατατεθειμένα υπέρ του Δήμου. Έτσι. Είναι κάτι το οποίο ο Δήμος αυτή τη στιγμή δαπανά 38 εκατομμύρια ευρώ σε ένα πρόγραμμα μεταφοράς σύμμικτων απορριμμάτων από την Αθήνα στη φυλή. Με υπογειοποίηση, με κάτι σταθμούς μεταφόρτωσης στον Ελαιώνα και κάτι καινούργια συστήματα οχημάτων. Τι είπατε για διεκδίκηση, Ορίστε. Για διεκδίκηση. Ναι, όταν λοιπόν αυτό έχει συμβεί στη Σπάρτη, υπάρχει μια κοινωνική εταιρεία η οποία έχει κάνει μέλη τους κατοίκους στη διαχείριση των απορριμμάτων. Δηλαδή τα απορρίμματα πηγαίνουν οι κάτοικοι σε συγκεκριμένα σημεία διαλεγμένα όπου τα πουλάνε κατά κάποιο τρόπο. Αυτοί λοιπόν μόλις συμπεριλάβουν και την κομποστοποίηση, γιατί το 50% των απορριμμάτων περίπου είναι αποφάγια, είναι οργανικά. Αυτά λοιπόν μόλις τώρα έχουν ξεκινήσει να αρχίσουν τη διαχείριση και των οργανικών. Μόλις ολοκληρώσουν το πρόγραμμα οργανικά από τη μια μεριά, ανακυκλώσιμα από την άλλη, πλαστικά κτλ., εμπορεύσιμα προϊόντα, μετά έχουν ήδη ξεκινήσει τη νομική διαδικασία για να μην καταβάλουν τα δημοτικά τέλη στο Δήμο. Το 65% γι' αυτό το είπα στην αρχή. Γιατί είναι 65% απορρίμματα, 35% φωτισμούς. Υπάρχουν και άλλα εγχειρήματα τέτοια, όπως έχουν γίνει στην Τίνο κλπ. Και θα υπάρξουν και οι μερίδες. Όταν σας λέω ότι το πρόγραμμα θα ανακοινώνεται και με κάποιες δράσεις, μπορεί να είναι οι μερίδες που θα συζητάμε το θέμα της διαχείρισης των σκουπιδιών μας, που για μας δεν είναι σκουπίδια, είναι προϊόντα. Δηλαδή, οτιδήποτε έχει παραχθεί, έχει ξοδευτεί ενέργεια, είναι κάτι, δεν είναι σκουπίδι. Το μετατρέπουμε εμείς σε σκουπίδι, ανακατεύοντας το όλα μαζί. Λοιπόν, και σε αυτό το κομμάτι θα υπάρξει μερίδα από ανθρώπους που έχουν στήσει κοινωνικές επιχειρήσεις, γιατί, εντάξει, το σκουπίδι τελικά έχει πολύ χρήμα, ακριβώς γιατί είναι προϊόν. Να συστήσετε τους υποψηφίους που βρίσκονται εδώ πέρα. Δεν, όχι, θα συστηθούν μόνοι τους. Γιατί να τους συστήσω εγώ. Νομίζω ότι θα ξεκινήσω από τα αριστερά μου και θα περάσουμε. Γιάννης Παρασκευόπουλος λοιπόν και... Γιάννης Παρασκευόπουλος. Ήμουν ο συντονιστής και υπεύθυνος προγράμματος Οικολογικής Αθήνας το 2006. Είμαι ιδρυτικό μέλος του Συνδέσμου για την Ποιότητα Ζωής στα Πατήσια. Συμμετέχω και ήμουν κάποτε στο Διοικητικό Συμβούλιο στο Δίκτυο Επιβάτης για τις Αστικές Κοινωνίες, στο Σύλλογο για τα Δικαιώματα των Πεζών και είμαι και ενεργός ποδηλάτης. Η Μέρη Μαργουράκη. Υπόψη ο Σύνδεσμος για την Ποιότητα Ζωής στα Πατήσια είναι παραβατική οργάνωση, γιατί είναι αυτός που δημιούργησε την κατάληψη στην Πάτμο και Καραβία ως πάρκο γειτονιάς. Να. Με τι κάνουμε παρέα, δεν ξέρω. Μέρη Μαργουράκη. Λοιπόν, εγώ είμαι η Μέρη Μαργουράκη, είμαι ηθοποιός και σκηνοθέτης. Να συμπληρώσω, είμαι παραβατική ύπαρξη. Γιατί απαγορευόμαστε οι καλλιτέχνες στην Ελλάδα, εκτός αν είμαστε πολύ διάσημοι, έχουμε μέσα πάρα πολλά λεφτά, αν έχουμε διασυνδέσεις. Υποθέτω δεν με γνωρίζετε, δεν με έχουν δείξει ποτέ τα μέσα. Κάνω 2 παραστάσεις το χρόνο, αλλά δεν θα το δείτε ποτέ. Σε αυτό το Δήμο δεν υπάρχει η γνώση ότι είμαστε χιλιάδες καλλιτέχνες, δικαστικοί, παραστατικοί, χιλιάδες. Και γνωρίζετε μήπως πόσες καλλιτεχνικές δραστηριότητες που κοστίζουν από τίποτα έως το πολύ 10 ευρώ συμβαίνουν σήμερα στην πόλη μας? Μάλλον όχι. Πάρα πολλές. Αλλά δεν θα το μάθουμε ποτέ. Δεν θα το μάθουμε ποτέ γιατί δεν υπάρχει
Μια ενημέρωση από τον ίδιο το Δήμο. Ένα billboard, ας πούμε. Να βάλουμε τις αφίσες μας. Κάτι. Δεν υπάρχουν αυτά. Αντίθετα, καταφέραμε να φτιάξουμε κάποιους χώρους με τεράστιο προσωπικό κόστος και αυτό που ζήσαμε, συγγνώμη, στον χρόνο που μας πέρασε ήταν να δεχτούμε σφραγιδόχαρτα ως παράνομη και παραβατική. Γιατί δεν πληρούμε τις προϋποθέσεις ενός νόμου του 1936 του Ιωάννη Μεταξά, που φτιάχτηκε αυτός ο νόμος για να μην ανοίγουν θέατρα. Αυτά έχουμε ζήσει εδώ, σε αυτή την πόλη. Εγώ γνώρισα την Ιωάννα. Θα απαντήσω λίγο, θα συμπληρώσω κάτι στην ερώτησή σας, γιατί να ψηφίσουμε αυτή την παράταξη ψηφοφόρη και θα σας πω την προσωπική μου εμπειρία, γιατί συμμετέχω τότε. Γιατί ειλικρινά είμαι άνθρωπος που απαξίωνα τη διαδικασία των εκλογών. Και το λέω χωρίς καμία ντροπή. Δεν φταίω εγώ γι' αυτό. Θεωρώ ότι το να σου φορέσουν ένα πράγμα από τα πάνω και να σου πούνε αυτός είναι ο νόμος και θα πρέπει να συμμορφωθείς, άσχετο με το αν αυτό ζητάς, αν αυτό χρειάζεσαι, αν αυτό έχεις ανάγκη, αν οτιδήποτε, απλά πρέπει να συμμορφωθείς γιατί εμείς αποφασίσαμε ότι πρέπει, δεν με αφορά. Έκανα άλλα πράγματα. Η Ιωάννα ήρθε και με βρήκε. Δεν έψαξα εγώ να την βρω. Και ήρθε να με βρει να μιλήσουμε για τα προβλήματά μου. Για τα προβλήματά μου σαν καλλιτέχνης και σαν άνθρωπος και σαν πολίτης αυτής της πόλης. Και μου μπορεί θες να συνδιαμορφώσουμε. Και είμαι εδώ για να συνδιαμορφώσουμε. Γι' αυτό να ψηφίσουν εμάς και όχι κάποιους άλλους. Πολύ λόγο. Είναι τεράστιο το θέμα του πολιτισμού. Τεράστιο. Και αντιμετωπίζεται ως, δεν ξέρω, λίγο έτσι, συγγνώμη, θα συνοψίσω. Ζούμε σε μια εποχή που ο πολιτισμός τι είναι, τι ονομάζουμε πολιτισμό, γιατί πρέπει να ορίσουμε τα πάντα από την αρχή μάλλον. Ένα πανάκριβο κουστούμι που το φοράς, ένα πανάκριβο αυτοκίνητο που σταματάει έξω από ένα μπουζουξίδικο. Αυτά είναι ο πολιτισμός στον κόσμο μας. Όχι. Ο πολιτισμός είναι οι χώροι που ονομάστηκαν παραβατικοί. Και ας μην ξεχνάμε κάτι που δεν υπόθηκε και για τη Βίλα Αμαλίας και για τη Σκαραμαγκά κτλ. Ότι πολύ μεγάλοι καλλιτέχνες που κάνουν πολύ μεγάλη καριέρα αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, να αναφέρω μόνο τον Δημήτρη Παπαϊωάννου, ξεκίνησαν από τέτοιους χώρους. Όπως επίσης ότι το θέατρο Εμπρός, που γκρεμιζότανε, που μπήκε μέσα μια συλλογικότητα και το έφτιαξε, πήγανε με πρόσχημα πιο τώρα την αξιοποίηση του κτηρίου για λόγους εμπορικούς, το σφραγίσανε και πήγε ένας συνάδελφος καλλιτέχνης να κάνει μια οντισιόν εκεί. Δηλαδή να βρει έναν ηθοποιό να κάνει μια παράσταση και τον συλλάβαν τον άνθρωπο. Και αντιμετωπίζει κατηγορίες αυτή τη στιγμή. Και είναι στα δικαστήρια. Γιατί τι έκανε, οντισιόν. Αυτά. Ο Ορέστης ο Τάτσης. Επίσης σκηνοθέτης. Είσαι και η αιτία. Μεγάλη. Αυτό το πεις εσύ. Το πω εγώ. Εγώ είμαι σκηνοθέτης του θεάτρου και καλλιτεχνικός διευθυντής μιας ομάδας που ασχολείται με το θέατρο και το χορό εδώ και χρόνια. Επίσης διδάσκω στη δραματική σχολή του ΚΑΘΕ Πάτρας. Και ανακατεύουμε με την πόλη χρόνια. Ενώ με την πόλη μέσα από κινηματικές διαδικασίες, μέσα από καλλιτεχνικές δραστηριότητες, παραστάσεις. Λάτρης της άμεσης δημοκρατίας, να τον δώσω εγώ, ρε παιδί μου. Παριστρέφω για κάτι τέτοια περίεργα άτομα σε αυτή την παράταξη, τι να πω. Και αυτό θέλω να το συμπληρώσω. Τον Ορέστη τον γνώρισα πριν από 1 χρόνο. Να μου πείτε γιατί σας το λέω, γιατί είναι στοιχεία που δείχνουν το πώς στήθηκε αυτή η παράταξη. Και μάλιστα η πρώτη συνάντησή μας είχε και πολύ μεγάλη κόντρα. Αλήθεια δηλαδή. Τσακωνόμαστε. Τσακωνόμαστε, αλήθεια. Για τα πολιτικά τσακωνόμαστε, μην νομίζετε. Και κάποια στιγμή ήρθε η ώρα που μου λέει, μα καλά ρε παιδί, αφού κάποια πράγματα τα συζητάμε. Γιατί αυτά που συζητάμε και μας απασχολούν δεν τα κάνουμε πρόταση. Δεν προσπαθούμε αυτά που συζητάμε σπίτι μας, αυτά που συζητάμε στα καφενεία, αυτά που συζητάμε με τους φίλους μας, να μπορέσουμε να τα κάνουμε πρόταση. Αυτό είναι η αυτοδιοίκηση. Είναι το πιο κοντινό υποτίθεται στον πολίτη. Άρα είναι από τους κύριους υπέτους που ξεκίνησε αυτή η ιστορία ο Ορέστης. Ο Ζαχαρίας ο Κωστόπουλος.
Χαίρετε και από μένα. Εγώ είμαι από τον ακτιβιστικό χώρο. Ασχολούμαι τα τελευταία χρόνια ακτιβιστικά αλλά και επαγγελματικά πλέον με το θέμα των ΛΟΑΤ δικαιωμάτων, λεσβιών, γκέι, αμφί, τρανς κτλ. Και με το θέμα του HIV/AIDS. Είμαι πρόεδρος της ΟΛΚΕ, της Ομοφυλοφιλικής Λεσβιακής Κοινότητας Ελλάδος. Εργάζομαι στο Athens Checkpoint, που είναι ένα κέντρο πρόληψης για τον HIV, όπου κάνουμε δωρεάν ενημέρωση, γρήγορο τεστ για HIV, κάνουμε δουλειά δρόμου που βγαίνουμε και μοιράζουμε προφυλακτικά και ενημερωτικό υλικό σε διάφορα σημεία της πόλης, είτε σε sex workers, είτε σε πιάτσες κτλ. Και για να απαντήσω και εγώ στο γιατί εμάς και όχι τους άλλους, για μένα ήταν πολύ, ως άνθρωπος που είμαι σε κινήματα και στον ακτιβιστικό χώρο, είδα τη διαφορά στην πράξη ότι ενώ οι άλλοι σου λένε έλα να σε ακούσω, έλα να μου πεις δύο λόγια για το τι να κάνουμε εσάς, ας πούμε, πολλές φορές υποκριτικά και ψυχοθυρικά, ενώ εδώ μου είπαν έλα να το κάνουμε μαζί. Και έχουμε δει στην πράξη τα προβλήματα και τη διαφορά του, έλα απλά να σε ακούσω και έλα να το κάνεις μαζί μου. Στο έλα απλά να σε ακούσω, ας πούμε, ως άνθρωπος που ασχολούμαι με αυτά και στα θέματα ορθωτικότητας και LGBT, που είμαι και ο ίδιος και τα δύο, είμαι και γκέι και ορθωτικός, έχουμε δει, ας πούμε, ότι στο χωρίς εμάς ο Δήμος αποκλείει άστεγους ορθωτικούς από το ΚΕΑΔΑ και από δομές στήριξης αστέγων. Σου ζητάει να κάνεις τεστ για HIV και είναι προϋπόθεση να είσαι αρνητικός για να φιλοξενηθείς ως άστεγος. Έτσι. Ή έχουμε περιπτώσεις, ας πούμε, ξέρω περιπτώσεις τρανς γυναικών που πήγανε σε συσίτιο να φάνε και δεν φάγανε γιατί υπήρξε εκπλευασμός, τα τραβέντε, το ένα το άλλο, εμείς είμαστε έντιμοι οικογενειάρχες και ήρθαμε να φάμε ένα πιάτο φαΐ και δεν είναι για σένα. Οπότε, αυτά είναι το έλα απλά να σε ακούσω και θα το κάνω εγώ για σένα. Όχι, δεν γίνεται έτσι. Αυτά. Η Αναστασία Τσουκαλά. Συγγνώμη, είναι αδύνατο να έχω περισσότερη άδεια από τη δουλειά μου. Και εγώ σε λίγο το καλή μας συνέχεια. Και θα τα ξαναπούμε αυτόν τον καιρό και φαντάζομαι και μετά. Καλή συνέχεια, Γιάννη. Πάλι καλά. Αλλά πες να έχουμε περισσότεροι. Ναι, παραμένω πανεπιστημιακό στο Παρίσι, δεν άλλαξα αυτό το διάστημα. Να προσδιορίσω ότι, όπως άκουσα και άρα δεν είμαι η μόνη, που για λόγους ιδεολογίας δεν είχα ασχοληθεί ποτέ με τις εκλογές, με τα κόμματα και με τους χώρους εξουσίας. Εάν με συγκίνησε η Ιωάννα, είναι γιατί έχω και απόφθηση, θα έλεγα, ως προς την εξουσία, που ακόμα δεν τολμώ καν να πω ότι είμαι αντεξουσιάστρια, γιατί το θεωρώ ακόμα και αυτό ετικέτα και με αποθεί. Στην πράξη εδώ δεν μπήκε καμία ταμπέλα και καμία ετικέτα. Όχι, δεν πήραμε καμία παντιέρα να πούμε είμαστε αντί κάτι ή εκείνο. Είπαμε πολύ ταπεινά, με γνώση των αδυναμιών, ότι και το άμεση δημοκρατία με τρομάζει στα λέξη προσωπικά. Προτιμώ το από κάτω, συνδιαμορφώνουμε, αυτό με συγκίνησε. Και είπα ναι, εδώ αναγνωρίζω ένα πολιτικό πρόταγμα, αληθινό πολιτικό πρόταγμα, που εγώ αδυνατό να το εντοπίσω σε όλα τα άλλα πολιτικά προγράμματα των άλλων υποψηφίων για το Δήμο της Αθήνας. Ειλικρινά αδυνατό να εντοπίσω ένα γνήσιο πολιτικό πρόταγμα, βλέπω ανακυκλώσεις, βλέπω τις γνωστές διακηρύξεις, βλέπω, δεν θα πω σε λογικές αντιπαλότητας, αλλά όταν ο νυν δήμαρχος, ο κύριος Καμίνης, έχει κάνει δήλωση παλαιότερα να φύγει η Βουλή των Ελλήνων από το Σύνταγμα για να πάει στο Φαργυρικό Δέλτα, για να μην ενοχλούνται οι ξενοδόχοι και καταστηματάρχες από τους διαδηλωτές. Και μου λέτε, ο ψηφοφόρος. Όχι μπέρδεμα, γιατί απ' την άλλη λέει να μην φύγουν οι δημόσιες υπηρεσίες. Σας παρακαλώ, δεν υπάρχει κανένα μπέρδεμα. Αυτή η δήλωση συνοψίζει όλη την πολιτική του Καμίνη από το 2010 έως σήμερα. Οι αξίες τις οποίες πραγματικά πρεσβεύει ανάγονται και συγκλίνουν σε αυτή τη δήλωση. Εάν ξέρουμε να διαβάζουμε πίσω από τις λέξεις και ανάμεσα από τις γραμμές. Και μου λέτε πόσο ψηφοφόρος
θα διακρίνει μεταξύ. Αν δεν μπορεί να διακρίνει ο ψηφοφόρος, δεν φταίω εγώ για τον ψηφοφόρο. Από εκεί και πέρα. Τι να σας πω άλλο. Λυπάμαι. Αυτό με συγκίνησε στην Ιωάννα. Αυτή, αν θέλετε, το όχι θεσμικά πολιτικό, το κλασικό, το παραδοσιακό πολιτικό του, θα σου εξηγήσω εγώ ετοιμοπαράδοτες λύσεις και δεν μπορεί παρά να αγωγευτείς και μετά, αν απογοητευτείς, δεν βαριέσαι. Μαζί, με τις αδυναμίες μας, τα λάθη μας, μαζί, ναι. Παρεμπιπτόντως, το αντικείμενό μου είναι να δουλεύω πάνω στην παραβατικότητα. Από επιστημονικής πλευράς. Είμαστε όλοι παραβάτες τελικά. Εγώ